Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Σάββατο, 27 Απριλίου του 2024. Χθες το απόγευμα είχαμε μία εκδήλωση στην Πάτρα, στο Ινστιτούτο Ανάπτυξης Δυτικής Ελλάδος, η ΝΑΔΕ. Ήταν ο διοργανωτής. Η εκδήλωση έγινε στο αμφιθέατρο, ένα μικρό αμφιθέατρο, ένα πολύ όμορφο, του Αρχαιολογικού Μουσείου Πατρών. Δεν ήταν ανοιχτό για να δω τη συλλογή του και σήμερα έπρεπε να φύγω νωρίς εδώ να ετοιμάσουμε τα πράγματα. Δεν μπόρεσα να δω τη συλλογή, σε άλλη επίσκεψη θα τη δω, αλλά όσον αφορά το κτίριο, είναι καταρχάς αρχιτεκτονικά είναι ένα καταπληκτικό κτίριο και μέσα φαίνεται λειτουργικό, ωραίο, μεγάλο. Να μην σας πω ότι ίσως είναι το μεγαλύτερο, μετά το Νέο Μουσείο της Αθήνας, το μεγαλύτερο κτηριακό συγκρότημα που είδα και ίσως και το καλύτερο, ίσως. Επαναλαμβάνω χωρίς να δω το περιεχόμενό του. Άρα ευχαριστώ τον κύριο Φωκίωνα Ζαΐμη, μέλος γόνο της οικογένειας των Ζαΐμιδων από την Κερπινή των Καλαβρίτων και όλους όσους, τον κύριο Μελετόπουλο που μιλήσαμε μαζί. Ήταν και 3 υποψήφιοι ευρωβουλευτές οι οποίοι ακολούθησαν τις ομιλίες του Μελετόπουλου και του Εμού. 3 υποψήφιοι ευρωβουλευτές. Εν πάση περιπτώσει ήταν μια καλή εκδήλωση, πολιτισμένη. Είδα ότι ο κόσμος άκουσε με προσοχή αυτά που υπόθηκαν. Θεωρώ ότι αυτά λείπουν από την ελληνική πολιτική πραγματικότητα. Λείπουν, να πω μια λέξη τώρα, μπορεί να τη χαρακτηρίστηκε σοφιστική, οι μεθέξεις, δηλαδή να είμαστε μαζί. Να μιλάει ο κόσμος, να ρωτάει, να έρχεται σε επαφή με τους ανθρώπους, γιατί το ηλεκτρονικό είναι μια λύση, αλλά δεν είναι και πανάκια. Αυτά για την εκδήλωσή μας στην Πάτρα. Ήρθαν πολλοί φίλοι της εκπομπής, τους ευχαριστώ για αυτό. Εγώ δεν είχα χρόνο και να το διαφημίσω, ίσως ερχόντουσαν περισσότεροι, αλλά όταν δεν είμαι διοργανωτής δεν θέλω να το κάνω αυτό. Πριν περάσουμε στα θέματά μας, να πω ότι είναι σημαντικό για την κάθε εκπομπή να γράφετε σχόλια εφόσον έχετε να πείτε κάτι και να πατάτε μου αρέσει. Αυτό, επαναλαμβάνω, ανεβάζει την εκπομπή σε αυτές τις προτινόμενες από την Google και έχουμε περισσότερη τηλεθέαση. Πολλοί άνθρωποι έχουν τη δυνατότητα πλέον να παρακολουθούν την εκπομπή. Όσοι θέλετε να βοηθήσετε λοιπόν, βοηθάτε με αυτόν τον τρόπο. Όσοι θέλετε να βοηθήσετε με άλλους τρόπους, μπείτε κάτω από το περισσότερα. Υπάρχουν 2 τρόποι που μπορείτε να βοηθήσετε το κανάλι για να βελτιωθεί η ποιότητά του. Και να πάμε λίγο και στα θέματα της Επιτροπής για την Εθνική Κυριαρχία και την Κύπρο. Προχωρούν οι εγγραφές, που δεν είναι και το αποκλειστικό δείγμα, είναι όμως κάτι. Εδώ μου δείχνει ο πίνακας 4.100 περίπου αυτή την ώρα που γράφεται η εκπομπή, αλλά μου λένε από τους ανθρώπους που χειρίζονται ότι είναι 6-7 χιλιάδες, δεν ξέρω τι γίνεται. Πάντως αν είναι έτσι, ήδη οι 4.100 είναι ένα καλό νούμερο. Να προχωρήσουμε την Επιτροπή, εννοώ να ανοίξει και να απλωθεί στους Έλληνες όλου του κόσμου, στην Κύπρο αλλά και σε όλη την Ελλάδα. Με ενημέρωσαν οι άνθρωποι που έχουν αναλάβει τα οργανωτικά ότι έχουμε μισθώσει μία πλατφόρμα η οποία θα στέλνει μηνύματα ηλεκτρονικά στα email που έχετε δώσει, μαζικά 5.000 με τη μία, οπότε με 1-2 κουμπιά θα μπορούμε να επικοινωνούμε. Ετοιμάζονται ήδη τα τηλεοπτικά σποτ, αυτά που θα είναι για τις τηλεοράσεις με βάση τα προβλεπόμενα από το ΕΣΟΡΟΥ, αλλά και οτιδήποτε άλλο αφορά την δράση και την παρουσία των υποψηφίων ευρωβουλευτών θα σας αποστέλλεται και έτσι θα αποκτήσει μια διαδραστικότητα και ένα νόημα η εγγραφή σας. Θα ακολουθήσει μετά
και η χωροθέτηση, πόσοι βρίσκονται σε κάθε περιοχή, για να μπορούμε να κάνουμε και επιλεκτική ενημέρωση για θέματα που αφορούν τις περιοχές, για παράδειγμα την Κύπρο, την Κρήτη, τη Μακεδονία, τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής ή το Λονδίνο, αυτά σαν γενικές πληροφορίες. Αυτά για το συμμετέχω, για την συμμετοχή τους στις ευρωεκλογές. Είχαμε χθες και δεν μπορούσα, επειδή ήμουν στην Πάτρα, είχε δύο πολύ σημαντικές εκδηλώσεις που δεν μπόρεσα να παραστώ. Η μία ήταν του Βαχίτ Τουρσούν, ένας, δεν λέω πλέον ελληνόφωνος, έχει κάνει και τεστ DNA και ο άνθρωπος είναι Έλληνας, γεννήθηκε στον τραπεζούντα του Πόντου, γεννήθηκε σε μουσουλμανική οικογένεια, ο ίδιος ακολούθησε έναν άλλο δρόμο, ανακάλυψε την Ελλάδα τυχαία, ήρθε στην Ελλάδα τα τέλη της δεκαετίας του 80, είναι πολλά χρόνια εδώ, έχει γράψει βιβλία καταπληκτικά, λεξικά, τα οποία τα επιμελήθηκαν γλωσσολόγοι παγκοσμίου φήμης και του εξωτερικού. Τα παρουσίαζε χθες ο Αργοναύτης Κομινούς, δεν μπόρεσα να πάω, και επίσης εδώ στο σπίτι της Κύπρου. Να πούμε καταρχάς, να γυρίσω λίγο πίσω, είναι συγκινητικό που έρχονται άνθρωποι στο βιβλιοπωλείο που δεν έχουν γνώσεις ηλεκτρονικές και θέλουν να εγγραφούν. Έρχονται άνθρωποι, είναι πολύ συγκινητικό. Αυτό που λένε είναι να μην προδοθούμε για άλλη μια φορά. Οπότε αντιλαμβάνεστε ότι είναι μεγάλη ευθύνη αυτή η πρωτοβουλία που πήραμε για την Επιτροπή για την Εθνική Κυριαρχία και την Κύπρο. Το βιβλιοπωλείο μας είναι Φιλελλήνων 14 στην Πλατεία Συντάγματος. Το τηλέφωνο μας είναι 210 33 16 036. Μπορείτε να επικοινωνείτε και να γίνεται η γραφή και τηλεφωνικά και από εκεί και μετά να αποκτήσουμε μια δυνατότητα επικοινωνίας η Επιτροπή με τους ανθρώπους που θέλουν να συμμετάσχουν, λέει είναι μια φορά, συμμετέχουν είναι διαρκείας. Λοιπόν, η δεύτερη εκδήλωση έγινε πάλι παρουσίαση βιβλίου εδώ στο σπίτι της Κύπρου, δίπλα στο βιβλιοπωλείο, που στο κτίριο της Κυπριακής Πρεσβείας υπάρχει μια αίθουσα που λέγεται σπίτι της Κύπρου. Εκεί παρουσιάστηκε ένα τρίτομο έργο του Γιάννου Χαραλαμπίδη, άρθρα του οποίου φιλοξενούνται στην ιστοσελίδα μας τακτικά, στην ιστοσελίδα Infogrón Πολιτικά, και εκεί προλόγησε ο Αντώνης Σαμαράς. Χωρίς να σημαίνει τίποτα αυτό πολιτικά, θα ήθελα να διαβάσω το κείμενό του, όπως το είδα δημοσιευμένο, γιατί έχει μηνύματα που αφορά όλους μας και είναι και στο πνεύμα αυτό που κάνουμε εδώ στις εκπομπές. Το βιβλίο του Γιάννου Χαραλαμπίδη λέγεται «Εμφύλιος πόλεμος, ΕΟΚΑ Β, Παρακράτος και Χούντα», του Γιάννου Χαραλαμπίδη, τρίτομο. Όσοι θέλετε μπορείτε να το ζητήσετε και από το βιβλιοπωλείο. Ο χαιρετισμός λοιπόν του Αντώνη Σαμαρά. Ήταν παρόν και χαιρέτησε από το βήμα. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, είμαι και πάλι εδώ, σταθερά δίπλα σας, και εννοεί τους Έλληνες της Κύπρου. Σταθερά και αταλάντευτα όλα μου τα χρόνια στο πλευρό του κυπριακού ελληνισμού. Πάντοτε υπερασπιστής του κυπριακού αγώνα της Κύπρου μας, του ελληνισμού μας, που δεν εγκαταλείπεται, δεν λησμονιέται, δεν τίθεται υποδιαπραγμάτευση, διότι ο ελληνισμός της Κύπρου είναι ο άλλος μας εαυτός. Εδώ συνάδει αυτό που είχε αναφέρει ο Ιων Δραγούνης για τη Μακεδονία μας, στη διάρκεια του Μακεδονικού αγώνα. Εάν σώσουμε, είπε, τη Μακεδονία μας, σώζουμε την Ελλάδα. Το ίδιο ισχύει και για την Κύπρο μας. Είχε πει και κάτι ακόμη ο μεγάλος αυτός Έλληνας πατριώτης. Τι θα πει Ραγιάς? Ραγιάς είναι εκείνος που τρέμει τον Τούρκο, που είναι σκλάβος του φόβου του. Ο Ραγιάς είναι μισός άνθρωπος. Τη ραγιαδοσύνη του την ονομάζει αναγκαία φρονιμάδα. Αυτό είναι ένα μήνυμα στους κατευναστές των Αθηνών και της Λευκωσίας, κυρίως των Αθηνών. Γιατί από εμάς παίρνουν θάρρος οι κατευναστές της Λευκωσίας. Και τα λέω αυτά δημόσια όπως πάντα, διότι παρατερώ περίεργα πράγματα εσχάτως, για να το πω κομψά. Υπάρχουν στην Αθήνα επαγγελματίες κατευναστές
που ισχυρίζονται ότι τα ελληνοτουρκικά ζητήματα που εγείρει η Τουρκία δεν διευθετούνται λόγω του Κυπριακού και ότι επομένως πρέπει να προχωρήσουμε χωρίς την Κύπρο. Εγώ επαναλαμβάνω μια αλήθεια και μια αυτονόητα στρατηγική εθνική θέση. Τα ελληνοτουρκικά και το Κυπριακό έχουν τον ίδιο λόγο που δεν επιλύονται. Λόγω της τουρκικής επιθετικής και επεκτατικής πολιτικής που αξιώνει τη διχοτόμηση του Αιγαίου και της Κύπρου. Θέλω να είμαι σαφής. Καμία λύση στα ελληνοτουρκικά δεν μπορεί να εξευρεθεί χωρίς πρώτα τη δημοκρατική και βιώσιμη λύση του Κυπριακού επί τη βάση των αρχών και αξιών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του διεθνούς δικαίου. Βλέπετε, αποφεύγει να μιλήσει για διζωνική, δικοινοτική και ας μην ξεχνάει κανείς, η μισή σχεδόν Κύπρος είναι σήμερα υποκατοχή μετά από τουρκική εισβολή. Η Λευκοσία είναι η τελευταία πρωτεύουσα πόλη στη Δύση χωρισμένη στα δύο. Και αυτό είναι ντροπή για τον πολιτισμό μας. Φίλες και φίλοι, κλείνουν φέτος 50 χρόνια από την τουρκική εισβολή. 50 χρόνια εισβολής και κατοχής σε βάρος της Κυπριακής Δημοκρατίας. 50 χρόνια μιας σύγχρονης ελληνικής τραγωδίας χωρίς τέλος. Και διερωτώ με, γιατί η ελληνική κυβέρνηση δεν έχει προχωρήσει όσο οφείλει σε διεθνείς πρωτοβουλίες για την υπενθύμηση της τραυματικής αυτής επετείου? Ολόκληρη η φετινή χρονιά των 50 ετών από την τουρκική εισβολή θα έπρεπε να είναι αφιερωμένη στην προβολή της Κυπριακής τραγωδίας και εννοώ στην διεθνοποίησή της. Σε λιγότερο από 3 μήνες είναι η μαύρη επέτειος, τότε που το «δεν ξεχνώ» έγινε σύνθημα καρδιάς και συνείδησης για τον κάθε Έλληνα. Και το λέω ξεκάθαρα, δεν ξεχνέτε το «δεν ξεχνώ». Και κάτι ακόμα, τα όσα ανήκουστα συνέβησαν πρόσφατα με το ψήφισμα για το Κόσοβο δεν εκφράζουν την Ελλάδα και τον ελληνισμό. Και θα ήταν πιο σημαντικό να ασχοληθούμε με τα 50 χρόνια αντί να εμπλέκουμε τον ελληνισμό σε μονοπάτια επικίνδυνα όπως το ψήφισμα για το Κωσυφοπαίδιο. Εδώ θα ήθελα να σας πω το εξής. Τώρα εντάξει, δεν μπορώ, ίσως ο Χάκ να μπορεί να το κάνει, αλλά αυτήν την πρόταση ή τον προβληματισμό του Αντώνη Σαμαρά την έχουμε πει εδώ στην εκπομπή. Ότι θα έπρεπε όλο το 2024, 50 χρόνια μετά την εισβολή, να είναι αφιερωμένο στην εισβολή. Με αναφορές στα δελτία ειδήσεων, με εκδηλώσεις ανά την Ελλάδα, ανά τον κόσμο, από τις ελληνικές κοινότητες, από τους συλλόγους μας, από τους ανθρώπους που κατέχουν θέσεις στο εξωτερικό, να προβάλλουν την εισβολή για να διεθνοποιήσουν τη συνεχόμενη κατοχή της Κύπρου. Αλλά πώς να το κάνεις αυτό όταν πηγαίνεις στα πόδια του Ερντογάν στην Άγκυρα στις 9 Μαΐου? Πώς να το κάνεις? Για να δείτε ότι τα επικίνδυνα μονοπάτια όταν τα παίρνεις δεν ξέρεις πώς θα σε οδηγήσουν και όπως λέει μια ρίση, η λογική του κατήφορου είναι ο πάτος. Λοιπόν, στις προηγούμενες ευρωεκλογές στην Κύπρο είχε γίνει μια σωστή κίνηση. Τότε μάλιστα είχαμε πει έπρεπε να βάλουν το Λεβέντ Τσενέρ υποψήφιο. Δεν ξέρω αν τον είχαν βάλει κιόλας, πάντως δεν εκλέχτηκε. Το ΑΚΕΛ πάντως είχε βάλει ως υποψήφιο έναν Τουρκοκύπριο. Επί της αρχής σωστή κίνηση για να δείξει ότι εμείς με αυτήν την κίνηση δεν αναγνωρίζουμε την διχοτόμηση του νησιού, την de facto διχοτόμηση με τον τουρκικό στρατό. Για μας οι πολίτες της Κύπρου είναι ένα και δίνουμε την ευκαιρία σε έναν Τουρκοκύπριο να ψηφιστεί ελεύθερα από χριστιανούς και μουσουλμάνους, από Έλληνες και μουσουλμάνους της Κύπρου και αν πάρει τις περισσότερες ψήφους να εκπροσωπήσει την ενιαία Κυπριακή Δημοκρατία στο σύνολό της, να την εκπροσωπήσει στο Ευρωκοινοβούλιο. Ο υποψήφιος ήταν ο Νιαζί Κζιλ Γιουρέκ, που είναι καθηγητής και σε Πανεπιστήμιο της Ελεύθερης Κύπρου, παίρνει και από εκεί τα λεφτά του. Αυτός λοιπόν πήγε στην Ευρωβουλή
και αυτό που έκανε, ενώ η παρουσία του είχε ενωτικό και ενοποιητικό χαρακτήρα, πήγε εκεί και λειτουργήσε διχοτομικά ως εκπρόσωπος της τουρκοκυπριακής κοινότητας. Μα δεν σε εξέλιξαν οι Τουρκοκύπριοι, σε εξέλεξαν όλοι οι πολίτες της Κύπρου. Ελληνοκύπριοι και όσοι Τουρκοκύπριοι ψήφισαν, που ήταν ελάχιστοι. Άρα αυτό δείχνει και μια βαθιά αντιδημοκρατική αντίληψη. Τουρκοναζισμός είναι αυτό. Να σε ψηφίζουν και να σε εκλέγουν οι Ελληνοκύπριοι και να πας εκεί να παίζεις τα παιχνίδια της διχοτόμησης, στην ουσία και τα παιχνίδια της Άγκυρας. Αυτό γιατί παρουσιάζεται ως αριστερός, ξέρετε αυτό. Όποιος θέλει να καλύψει τι ηθικά και άλλα κενά έχει, είμαι αριστερός και τελειώσαμε. Αν δεν είναι έτσι, διότι θα σας ξεσκεπάζουμε εδώ. Αριστερούς, δεξιούς, κεντρώους, όλο αυτό το τουρλουμπούκι. Πάμε να δούμε τώρα τι λέει ο Αρίστος Μιχαηλίδης για το θέμα. Τι έλεγε καταρχάς ο άνθρωπος. Σε άρθρο στις 28 Μαΐου του 2019, προεκλογικά δηλαδή, λίγες μέρες πριν τις εκλογές, έγραφε: η συμμετοχή Τουρκοκυπρίων στις εκλογές και πολύ περισσότερο η υπερψήφιση Τουρκοκύπριου από Ελληνοκύπριους σε ενιαία εκλογική περιφέρεια, όλη την Κύπρο δηλαδή, όπως είναι η Κύπρος στις ευρωεκλογές, σε ενιαίο ψηφοδέλτιο, σε ενιαίο εκλογικό κατάλογο, είναι στην πράξη η έμπρακτη απάντηση στον φιλετικό διαχωρισμό που επιβάλλει η εκπεριτροπή εκλογή και οι ποσοστώσεις. Οι Ελληνοκύπριοι, αυτό έλεγε τότε, οι Ελληνοκύπριοι απέδειξαν πλειοψηφικά εκλέγοντάς τον ότι δεν είχαν πρόβλημα να τους εκπροσωπεί στην Ευρώπη ένας Τουρκοκύπριος και πάνω σε αυτό το θέμα έπρεπε να κτίσουμε πολιτικές. Δύσκολο, πολύ, αλλά όχι αδύνατο. Έγινε αδύνατο όταν οι ίδιοι οι φορείς αυτής της εξέλιξης εδώ και 5 χρόνια χτίζουν ακριβώς στο αντίθετο, στον φιλετικό διαχωρισμό. Ο Κζήλιουρεκ με συνεχείς παρεμβάσεις στο Ευρωκοινοβούλιο έστελνε το μήνυμα ότι βρίσκεται στο Ευρωκοινοβούλιο ως εκπρόσωπος της τουρκοκυπριακής κοινότητας και όχι του συνόλου του κυπριακού λαού, του ενός και ενιαίου που τον εξέλεξε, συντηρώντας και ενισχύοντας θεσμικά πλέον τον φιλετικό διαχωρισμό του λαού και τη διαχωριστική φιλοσοφία, τουρκοναζί, όπως το λέμε. Σήμερα εμφανίζεται και προεκλογικά αυτή η φιλοσοφία. Ακούστε τι έκανε, το ανήκουστο. Στο πλαίσιο της προεκλογικής του εκστρατείας, ο Νιαζί Κζήλιουρεκ οργανώνει συζήτηση παρουσίαση με θέμα το δικαίωμα ηθαγένειας των Τούρκων της Κύπρου στο πλαίσιο των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, φέρνοντας ξανά στην ατζέντα τα παιδιά μας που πέφτουν θύματα μεικτού γάμου, έγραψε ο ίδιος, προπαγανδίζοντας την εκδήλωση που θέλει να κάνει. Είναι το γνωστό ζήτημα που τέθηκε πολλές φορές για τα παιδιά που έχουν ένα γονιό έπικο και ένα Τουρκοκύπριο. Η διοργάνωση τέτοιας συζήτησης προεκλογικά των ευρωεκλογών στέλνει τα πιο ακραία συγκρουσιακά και διαχωριστικά μηνύματα. Όπως το έκανε ο Ευρωβουλευτής και όταν κατήγγειλε την Κυπριακή Δημοκρατία στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, υπογραμμίζοντας σε ανακοινώσεις, ακούτε τι έλεγε, ότι η Ευρωπαϊκή Σύμβαση για την Ηθαγένεια ορίζει ότι καθένας έχει δικαίωμα σε μια ηθαγένεια, πρέπει να αποτρέπεται η ανηθαγένεια, κανένας δεν μπορεί να στερηθεί αυθαίρετα την ηθαγένειά του. Κατήγγειλε την Κυπριακή Δημοκρατία ο τύπος. Προσέξτε, ουδής αρνήθηκε το δικαίωμα των Τουρκοκυπρίων να έχουν και την ηθαγένεια της Κυπριακής Δημοκρατίας όταν τη ζήτησαν για να αποκτήσουν τα δικαιώματα του Ευρωπαίου πολίτη και την έχουν γύρω στους 110.000 Τουρκοκύπριοι. 110.000 έχουν πάρει διαβατήριο της Κυπριακής Δημοκρατίας και κινούνται ελεύθερα και ταυτόχρονα υπηρετούν και το ψευδοκράτος και την Άγκυρα. Είναι εγκληματική παραπλάνηση να στέλνει το μήνυμα ένας Κύπριος Ευρωβουλευτής ότι τα παιδιά μεικτών γάμων, περίπου 30.000 είναι, ζουν στην Κύπρο χωρίς ηθαγένεια. Είναι ένα μεγάλο ψέμα αυτό. Ότι δηλαδή τους οδήγησε η Κυπριακή Δημοκρατία σε ανηθαγένεια, ότι είναι απάτριδες. Και ακούστε τι συμβαίνει τώρα. Υπάρχει απόφαση του Ανωτάτου Δικαστηρίου της Κυπριακής Δημοκρατίας, στο οποίο προσέφυγαν 16 παιδιά μεικτών γάμων
Τον περασμένο Αύγουστο λοιπόν εξέδωσε απόφαση και απέρριψε την αίτησή τους, σημειώνοντας ότι οι ίδιοι θεωρούν τους εαυτούς τους απάτριδες, τη δε δημοκρατία ως παραλείπουσα να εκπληρώσει την υποχρέωσή τους να τους απονείμει υπηκότητα. Δεν ξέρετε όμως το άλλο. Σύμφωνα με την απόφαση, όλοι οι αιτητές στην παρούσα υπόθεση, πλην ενός, δεν είναι απάτριδες. Στο πλαίσιο της υποεξέταση κοινής αίτησής τους έχουν όλοι, πλην ενός, δηλώσει ότι είναι κάτοχοι τουρκικής υπηκοότητας, παρακαλώ. Τουρκική υπηκοότητα δηλώνουν απάτριδες ότι δεν έχουν υπηκότητα και ηθαγένεια και θέλουν να πάρουν και την Κυπριακή και κατηγορούν την Κυπριακή Δημοκρατία. Ψεύτες, τουρκοναζάκια. Προσέξτε τώρα. Κατά συνέπεια, ουσιαστικά η αίτηση καθενός από αυτούς προς την αρμόδια αρχή της Κυπριακής Δημοκρατίας είναι για να τους παραχωρηθεί η Κυπριακή υπηκότητα, ενώ την ίδια στιγμή είναι Τούρκοι υπήκοοι. Η απόφαση του Ανώτατου Δικαστηρίου. Πιο σαφής διατύπωση του ζητήματος από αυτό δεν μπορεί να γίνει. Ζητούν να τους παραχωρηθεί η Κυπριακή υπηκότητα, ενώ είναι Τούρκοι υπήκοοι. Δεν είναι απάτριδες όπως διατείνονται, λέει το ανώτατο. Όταν λοιπόν ένας ευρωβουλευτής, ο οποίος ευεργετήθηκε από τους Ελληνοκύπριους που τα ψήφισαν, με μισθούς 5 ετών που είναι κανένα 2 εκατομμύρια ευρώ, αν κάνει και άλλα κόλπα εκεί. Δεν ξέρω και με την Τουρκία τι παρεδώσει έχει, για να τα κάνει αυτά. Όταν λοιπόν ένας ευρωβουλευτής ευεργετηθείς, επαναλαμβάνω, από τους Ελληνοκύπριους και από την Κυπριακή Δημοκρατία, παίρνει και μισθό σε ελεύθερες περιοχές, επιδιώκοντας προεκλογικά ωφέλη, συνεχίζει να παρουσιάζει το ζήτημα του τουρκικού επικισμού. Από αυτήν την παρανομία επηρεάζονται και τα παιδιά των μεικτών γάμων. Ως ζήτημα ανθρωπίνων δικαιωμάτων και για τα παιδιά μας που είναι Τούρκοι υπήκοοι, και ως μια απάνθρωπη ενέργεια της Κυπριακής Δημοκρατίας, πετυχαίνει τη σύγκρουση, την αντιπαράθεση μεταξύ των κοινοτήτων και ροκανίζει την προοπτική, όποια προοπτική πραγματικής επανένωσης. Και για να μην βγαίνουν λάθος συμπεράσματα, μας λέει ο Αρίστος Μιχαηλίδης, για να μην νομίζει κανένας ότι κρίνω τον Κζίλ Γιουρέκ επειδή είναι Τουρκοκύπριος, να σημειωθεί ότι έχω πολύ θετική γνώμη για έναν άλλο Τουρκοκύπριο υποψήφιο ευρωβουλευτή, τον Νόζ Καραχάν, κατεβαίνει με το κόμμα των οικολόγων στην Κυπριακή Δημοκρατία, ο οποίος δεν διστάζει, ακούστε εδώ, να καταγγέλει τον επικισμό και να δηλώνει ότι η Κύπρος είναι κατεχόμενη και η απελευθέρωση, και όχι μια αόριστη επανένωση, η απελευθέρωση είναι η μόνη λύση. Βγάλτε τα συμπεράσματά σας. Βγάλτε τα συμπεράσματά σας. Ξέρετε, υπάρχει ένα άλλο θέμα. Είναι το θέμα της εντιμότητας. Της ηθικής και της εντιμότητας. Όταν σε εκλέγουν σε ποσοστό 90%-95% Ελληνοκύπριοι και πηγαίνεις στο Ευρωκοινοβούλιο και υπερασπίζεσαι καταρχάς το διαχωρισμό, έτσι, αντί να λες αφού με μένα με ψήφισαν όλοι, εγώ θα υπερασπιστώ τα συμφέροντα όλων και της Κυπριακής Δημοκρατίας, και πας και υπερασπίζεσαι, υποτίθεται, ανθρώπους που υποτίθεται ότι έχουν αδικηθεί. Δεν έχουν αδικηθεί, είναι Τούρκοι υπήκοοι, δεν είναι ηθαγενείς. Και την ίδια στιγμή καρπούσε επί 5 χρόνια τα εκατομμυριάκια με τις ψήφους των Ελλήνων, τότε υπάρχει ένα θέμα ηθικής, πραγματικά. Και απορώ με τέτοια ανηθικότητα πώς έχουν το θράσος να βγαίνουν και να ζητούν ψήφο από τους ανθρώπους, τους οποίους εξαπάτησαν στην ουσία. Και ήρθε και η μεγάλη είδηση. Τι ήταν να το πω χθες και να επενέσω τον Bloomberg. Όταν έκανα την εκπομπή, από την Πάτρα την έκανα, έγραψε τον Bloomberg, στηριζόμενο σε αξιωματούχο, έτσι έλεγε, ότι τελικά θα γίνει στις 9 Μαΐου. Και είπα, αφού το λέει το Bloomberg, από τα πιο έγκυρα μέσα μαζικής ενημέρωσης, με προσβάσεις στο Λευκό Οίκο, κάτι θα ξέρει. Αν δε, 3-4 ώρες μετά, τούμπα το Bloomberg. Δεν θα γίνει η επίσκεψη Ερντογάν. Τελικώς συνέβη αυτό που λέγαμε εδώ. Υπήρχε ασυμφωνία όχι μόνον στην ατζέντα, εδώ εκτίμηση θα κάνω,
ένας, καλά αυτός κι αν είναι τουρκοναζί, τουρκο-ισλαμοναζί, αυτός κι αν είναι, ο επικεφαλής της μιας υποτίθεται ανθρωπιστικής οργάνωσης, βαθύ τουρκικό κράτος, της ΙΧΧ, αυτή που είχε στείλει το Μαβί Μαρμαρά και είχε γίνει πριν 14 χρόνια η επίθεση των Ισραηλινών κομάντος σε διεθνή ύδατα και σκότωσαν 9 άτομα, μεταξύ των οποίων 9 Τούρκους, μεταξύ των οποίων ένας με διπλή υπηκότητα ήταν Αμερικανός και Αμερικανός πολίτης, και από τότε διακόπηκαν για πόσα χρόνια η σχέση των δύο χωρών. Αυτός τώρα διοργάνωσε με άλλες μη κυβερνητικές οργανώσεις έναν στολίσκο να πάει να σπάσει το ναυτικό αποκλεισμό της Γάζας και να μεταφέρει ανθρωπιστική βοήθεια. Εκεί εκτιμώ ότι όπως είχαν πιέσει και εδώ Έλληνα Πρωθυπουργό, αν δεν κάνεις αυτό δεν βλέπεις Αμερική, έτσι πίεσαν και τον Ερντογάν, ότι εάν δεν δηλώσεις ότι απαγορεύεται ο απόπλους του στολίσκου για τη Γάζα, δεν βλέπεις Ουάσιγκτον. Ο Ερντογάν δεν το έκανε και τελικώς δεν γίνεται η επίσκεψη. Έχουμε δήλωση και από τη μια και από την άλλη πλευρά ότι δεν μπορεί να προσαρμόσει το πρόγραμμά του ο Ερντογάν καταλήλως για να μπορέσει να είναι σε 9 του μηνός εκεί. Δηλαδή εδώ είναι κανονικό δούλεμα. Δηλαδή τι έχει το πρόγραμμα του Ερντογάν πιο σημαντικό από μια επίσκεψη που την παρακαλούσε ο Ερντογάν όλα αυτά τα χρόνια που είναι πρόεδρος ο Μπάιντεν. Δεν έχει επισκεφτεί το Λευκό Οίκο. Παρακαλούσε να πάει. Άνοιξε ένα παραθυράκι. Τώρα μας λέει ότι έχει, τι πρόγραμμα έχει, να πάει στο Γκαζιαντέπ ή να πάει στο Ερζερούμ να εγκαινιάσει κάτι. Πού να πάει δηλαδή. Άρα μπήκαν σε μία στενοπό οι αμερικανοτουρκικές σχέσεις. Φυσικά έχουμε δηλώσεις που λένε θα γίνει εν ευθέτω, θα ψάξουμε καταλληλότερο χρόνο για να γίνει η συνάντηση. Πάντως φαίνεται ότι μπαίνουν οι σχέσεις των δύο χωρών σε μία στενοπό. Όσον αφορά δε τον στολίσκο, έχουμε μία επιστολή στην οποία εμπλέκονται και ελληνικές και Έλληνες των ΗΠΑ. Λένε λοιπόν, καταρχάς έστειλαν επιστολή στον Biden, Αμερικανοί βουλευτές, με επικεφαλής τους Κρίς Πάπας, Νικόλ Μαλιωτάκη, Ντίνα Τίτους, Μπραντ Σνέιτερ και Κρίς Μέγκ. Έστειλαν επιστολή και κάλεσαν τον Μπλίνκεν να παρέμβει προκειμένου να μην αποπλεύσει από την Τουρκία νεοπομπή μη κυβερνητικών οργανώσεων της Freedom Flotilla Coalition, που έχει ως φερόμενο στόχο να προσφέρει ανθρωπιστική βοήθεια σπάζοντας τον ναυτικό αποκλεισμό της Γάζας. Αυτή η κίνηση γίνεται εν μέσω κλιμακούμενων εντάσεων και ανησυχιών σχετικά με την επιβολή κυρώσεων από την Τουρκία στο Ισραήλ. Στην επιστολή τους προς τον Άντονι Μπλίνκεν, οι βουλευτές τόνισαν την υποστήριξή τους στους υπάρχοντας μηχανισμούς αποστολής ανθρωπιστικής βοήθειας, που εδώ που τα λέμε δεν είναι και αποτελεσματικοί, δεν στέλνουν, πεθαίνουν άνθρωποι από την πείνα εκεί πέρα, για να τα λέμε όλα. Παράλληλα εστίασαν στο γεγονός ότι οι διοργανωτές της νεοπομπής αρνούνται να επιτρέψουν την επιθεώρηση του φορτίου από το Ισραήλ, από τις αρχές του Ισραήλ. Στο πλαίσιο αυτό, οι βουλευτές επισημαίνουν ότι η συγκεκριμένη κίνηση βρίσκεται υπό τη μερική καθοδήγηση του Τουρκικού Ιδρύματος Ανθρωπιστικής Βοήθειας, του ΙΧΧ που σας είπα, τον Τουρκοναζί δηλαδή, Τουρκο-Ισλαμοναζί, μιας οργάνωσης που έχει στενούς δεσμούς με την τουρκική κυβέρνηση και οικονομικές διασυνδέσεις με τη Χαμάς. Με αυτό το δεδομένο υποστηρίζουν ότι γίνονται αμφιβολίες για την αληθινή ανθρωπιστική φύση αυτής της αποστολής. Λέει και άλλα επιστολή, τα είπαμε τα βασικά. Υπάρχει η Κυπριακή Δημοκρατία και η Πρωτοβουλία Αμάλθεια, αυτό να υποστηριχθεί. Η επιστολή έλαβε την υποστήριξη διαφόρων οργανισμών όπως το Συμβούλιο Ελληνοαμερικανικής Ηγεσίας του Ζεμενίδη, το ΧΑΛΚ, το Ελληνοαμερικανικό Ινστιτούτο, το ΆΧΙ, της Αμερικανοεβραϊκής Επιτροπής και του FDD Action. Τώρα,
Μετά από αυτό έρχεται ο Ερντογάν και ταχώνει στον Νετανιάχου, άγρια όμως, έτσι. Μίλησε σε μια διακοινοβουλευτική πλατφόρμα για την Ιερουσαλήμ, την 5η διάσκεψη της διακοινοβουλευτικής πλατφόρμας για την Ιερουσαλήμ, που έγινε στην Κωνσταντινούπολη. Και εκεί τι δεν είπε, θα πούμε ορισμένα γιατί έχουν σημασία, δεν προπαγανδίζουμε αυτά που είπε, τα λέμε για να ενημερωθείτε, έτσι. Ο Νετανιάχου έχει γράψει το όνομά του στην ιστορία με ντροπή ως ο σφαγέας της Γάζας. Αυτό το στίγμα δεν φεύγει ό,τι και αν κάνει. Όπως σε κάθε εγκληματία του οποίου τα εγκλήματά του λέγονται κατάμοτρα, η Ισραηλινή κυβέρνηση νομίζει ότι μπορεί να μας φημώσει. Νομίζουν ότι μπορούν να καλύψουν τις δολοφονίες με τη δύναμη του τύπου και των λόμπι. Ό,τι και να κάνετε, όσο σκληρά και αν προσπαθείτε, είναι μάταιο. Δεν μπορείτε να βάλετε αλυσίδες στην καρδιά του Ταΐπ Ερντογάν. Δεν θα υποκύψουμε ποτέ στις απειλές και στις πιέσεις. Ο Νετανιάχου, η ευχή μου είναι η εξής. Κύριε Αλλάχ, φανερώσου ως παντοδύναμος και οδήγησε αυτούς τους σιωνιστές, ειδικά τον Νετανιάχου, στην καταστροφή. Αναφερόμενος στη Χαμάς, καταρχάς τον είπε Χίτλερ πάλι. Δεν μπορούμε να είμαστε μεταξύ εκείνων που συκοφαντούν τη Χαμάς ως τρομοκρατική οργάνωση, μόνο και μόνο επειδή το Ισραήλ και οι δυτικοί υποστηρικτές του το θέλουν. Δεν μπορούμε να χαρακτηρίσουμε τους Παλαιστίνιους μαχητές της αντίστασης τρομοκράτες, όπως κάνουν οι λεγεωνάριοι και οι μισθωμένες πένες που είναι οι υπηρέτες του Ισραήλ, ανέφερε και παρομοίασε για μία ακόμα φορά τις δράσεις της Χαμάς με εκείνη των κεμαλικών δυνάμεων των Τούρκων εθνικιστών στη διάρκεια της Μικρασιατικής εκστρατείας. Δεν θα αποφύγουμε να εκφράσουμε με θάρρος αυτή την αλήθεια από κάθε βήμα, όσο έχουμε φωνή και όσο μας το επιτρέπουν οι δυνάμεις μας. Θα συνεχίζουμε να υποστηρίζουμε την Παλαιστινιακή υπόθεση και την ευγενή και έντιμη αντίσταση των αδερφών μας στη Γάζα, με τη φωνή μας, το λόγο μας, τις προσευχές μας, την ανθρωπιστική μας βοήθεια και όλα τα μέσα που διαθέτουμε. Εξέφρασα ξεκάθαρα την πάγια θέση μας στο θέμα, αυτό στην πολιτική ηγεσία της Χαμάς που συνάντησα την περασμένη εβδομάδα. Είπα ξεκάθαρα σε αυτούς τους αδελφούς, των οποίων τα παιδιά, τα εγγόνια και οι συγγενείς μαρτύρησαν στις Ισραηλινές επιθέσεις, ότι μοιραζόμαστε τον πόνο τους. Ενώ προηγήθηκε η χαρακτηριστική δήλωσή του ότι πορεύεται σε αυτόν τον δρόμο, προσέξτε τι είπε ο Ερντογάν. Βαριά κουβέντα είπε. Πορεύομαι σε αυτόν τον δρόμο έχοντας φορέσει για ρούχο το σάβανό μου. Δηλαδή ότι είναι έτοιμος ακόμα και να πεθάνει για τον αγώνα που κάνει υπέρ των Παλαιστινίων. Απευθυνόμενος στις ΗΠΑ κατηγόρησε ότι το Συμβούλιο Ασφαλείας έβαλαν βέτο στην πρόταση να πάει το ψήφισμα στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ για την αναγνώριση του κράτους του Ισραήλ. Η Τουρκία είναι... καλά, εδώ γελάμε τώρα. Γελάστε από τώρα προκαταβολικά. Χαχαχα. Η Τουρκία είναι μια χώρα που δεν διέπραξε ποτέ γενοκτονία. Αυτό το λέει 3 μέρες μετά την μαύρη επέτειο της γενοκτονίας των Αρμενίων και 20 τόσες μέρες πριν την επέτειο της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου. Αλήθεια, ο κύριος Μητσοτάκης που θα πάει στην Άγκυρα, θα πάει να καταθέσει και στεφάνι στο σφαγείο των Ελλήνων του Πόντου, ή μετά την επίσκεψη στον Ερντογάν και αυτά τα καλοπιάσματα, όχι το άλλο, ναι, μετά από 10 μέρες θα έρθει να μας μιλήσει και για τη γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου. Ακούστε τι λέει ο αμετανόητος γενοκτόνος. Η Τουρκία είναι μια χώρα που δεν διέπραξε ποτέ γενοκτονία. Δεν υπήρξε ποτέ απικιοκράτης. Εδώ σας παρακαλώ πέστε κάτω από τα γέλια. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία τι στο διάολο ήταν? Δεν ήταν απικιοκρατία? Σας καλέσαμε να μας γλιτώσετε από ποιους? Που μας καταλάβατε και μας είχατε σκλάβους και ραγιάδες? Ακούστε αθλιότητες που λέει. Αλλά εδώ έπρεπε να υπάρχει ανακοίνωση του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών για τη γενοκτονία και για την απικιοκρατία. Ποιος σας το κάνει, ο Γεραπετρίτης που προσκυνήσε τον Ερντογάν? Άκου αθλιότητα. Η Τουρκία είναι μια χώρα που δεν διέπραξε ποτέ γενοκτονία, δεν υπήρξε ποτέ απικιοκράτης, δεν άγγισε ποτέ αθώους σε καμιά περίοδο της ιστορίας της που υπερβαίνει τα 2.000 χρόνια. Δηλαδή θα μας τρελάνει. Ποια 2.000 χρόνια? Ποια 2.000 χρόνια? 1.000 χρόνια πριν ήρθατε στην περιοχή. Ποια 2.000 χρόνια? Από πού και ως πού? Δείξε μας γραπτά. Και δεν κάνατε απικιοκρατία, δεν κάνατε γενοκτονίες. Τι έγινε στο Αρτσάχ, στο Καραμπάχ προχθές? Τι γίνεται σήμερα στο Αφρίν? Τι γίνεται στην Κύπρο, στα κατεχόμενα?
Δεν συνεχίζεται το έγκλημα πολέμου. Εθνοκάθαρση δεν είναι το να αφήνεις τα κατεχόμενα χωρίς Έλληνες για πρώτη φορά στην ιστορία? Πέρασαν τόσοι κατακτητές. Κανείς δεν ξερίζει τους Έλληνες από εκεί. Τι μας λέτε τώρα? Και είπε και ένα άλλο μεγάλο ψέμα. Υπάρχει ένα ραντάρ στο χωριό, αλεβίτικο κουρδικό χωριό Κιουρετζίκ στη Μαλάτια, το οποίο ραντάρ έχει ένα δίδυμο, υπάρχει και στο Ισραήλ. Το ραντάρ αυτό στέλνει σήματα που λαμβάνει από πυράβλους που προέρχονται και από το Ιράν, τα στέλνει στο ΝΑΤΟ και το ΝΑΤΟ τα στέλνει στο Ισραήλ. Ακούστε τι λέει τώρα, πριν τον κατηγορεί ο γιος του Ερμπακάν. Άλλα λες τα λόγια, στην πράξη προστατεύει το Ισραήλ από την επίθεση μιας μουσουλμανικής χώρας. Παρεπιπτόντως, μόνο που δεν σήκωσαν στα τον Ραϊσί όταν πήγε στο Πακιστάν. Είσαι ο μόνος, λέει, που έκανες επίθεση με όπλα εναντίον του Ισραήλ, κράτος. Το Ερντογάν μάλλον γι' αυτό σηκώνει τους τόνους, γιατί θέλει να σηκωθεί πιο ψηλά από τον Ραϊσί. Λέει λοιπόν, αρνήθηκε ο Ερντογάν για μία ακόμα φορά τους ισχυρισμούς των Ισλαμιστών των Τούρκων, ότι η συμμαχική βάση του Κιουρετζίκ στην Ανατολική Τουρκία παρήχε πληροφορίες κατά τη διάρκεια της επίθεσης του Ιράν κατά το Ισραήλ, λέγοντας ότι το συγκεκριμένο κέντρο ραντάρ δεν μπορεί να έχει σχέσεις, δεσμούς ή επαφές με οποιοδήποτε κράτος εκτός από την ασφάλεια της Τουρκίας και της συμμαχίας. Ναι, σε συμμαχία τα στέλνει και από εκεί πάνε όπως είπαμε. Να δούμε τι απάντησε τώρα ο Υπουργός Εξωτερικών του Ισραήλ στις κατηγορίες του Ερντογάν. Και έχω πολλά να πούμε σήμερα, απίστευτα πράγματα έχουμε. Δεν θα προλάβουμε. Ο Ερντογάν ονειρεύεται την αποκατάσταση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Αργά το κατάλαβες, κύριε Κάτς. Πολύ αργά. Όταν μιλούσαμε εδώ για νεοοθωμανισμό, εσείς κάνατε δεν ακούγατε. Όταν λέγαμε αναγνωρίστε τη γενοκτονία των Αρμενίων και των Ελλήνων, εσείς κάνατε ότι δεν ακούγατε. Γιατί προσδοκούσατε τα ωφέλη από τις σχέσεις με την Τουρκία. Τώρα λοιπόν πάρτε τον Ερντογάν, τον οποίον τον γλύφατε για να κάνετε τις σχέσεις μαζί του. Τώρα ανακάλυψες ότι θέλει την αποκατάσταση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, δεν είναι λίγο αργά? Και είπε ότι έγραψε στο Twitter, ο Ερντογάν ονειρεύεται την αποκατάσταση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και σήμερα συνέχισε τις επιθέσεις και τις συκοφαντίες του κατά του Ισραήλ στη διάσκεψη της διακοινοβουλευτικής πλατφόρμας για την Ιερουσαλήμ. Ο άνθρωπος της μουσουλμανικής αδερφότητας Ρετζέπ Ταΐπ Ερντογάν ονειρεύεται να συντρίψει το Ισραήλ, να κατακτήσει την Ιερουσαλήμ και να ηγηθεί του μουσουλμανικού κόσμου. Σωστά είναι όλα αυτά. Πόσο καιρό τα λέμε και τα γράφουμε. Ερντογάν, συνεχίζει να παρακολουθείς τηλεοπτικές εκπομπές. Συνεχίζει να ονειρεύεσαι. Και σε τι αναφέρθηκε, ξέρετε? Ο Ερντογάν αυτή την πολιτική των 3 συν 1 πυλώνων, παντουρκισμός, πανισλαμισμός και νεοοθωμανισμός συν ενεργειακή στρατηγική, την στηρίζει με δεκάδες τηλεοπτικές σειρές οι οποίες αναφέρονται σε όλα αυτά. Δηλαδή σπέρνει στο νου και στην ψυχή των Τούρκων το σπόρο αυτών των επιδιώξεών του και γι' αυτό, λέει, συνεχίζει να βλέπει τηλεοπτικές σειρές. Όλα αυτά έχουν υπόβαθρο στην Τουρκία. Αυτό το λέω πιο πολύ όχι για τον Ισραήλ Κάτς, το λέω πιο πολύ για τους δικούς μας κατευναστές, τους επαγγελματίες εδώ, που νομίζουν ότι χαϊδεύοντας τον Τούρκο ότι θα πάνε όλα καλά. Αν δε, ξέρετε τι γίνεται άμα χαϊδεύεις κάτι. Εντάξει. Είπε μετά ο Κάτς, συνέχισε, το Ισραήλ δεν είναι μια σταυροφορική αυτοκρατορία, κατηγόρησε ότι είναι οι σταυροφόροι που στρέφονται κατά των μουσουλμάνων, και η Ιερουσαλήμ, η πρωτεύουσα του Ισραήλ, δεν είναι Κωνσταντινούπολη. Η Ιερουσαλήμ θα παραμείνει για πάντα η πρωτεύουσα του εβραϊκού λαού. Αντιμετωπίστε την πραγματικότητα και σταματήστε να σέρνετε την Τουρκία σε σκοτεινά μέρη, να ντροπιάζετε την κληρονομιά του Ατατούρκ και τον τουρκικό λαό. Τώρα γιατί είχα αδειάσει τον Γκεμάλ, τρέχει τίποτα άλλο από τα παλιά? Το τουρκικό υπέξ απήντησε στον Κάτς και είπε, η ανάρτηση του Ισραηλινού Υπουργού Εξωτερικών με στόχο τον πρόεδρό μας είναι μια επιπόλαιη και χαμηλού επίπεδου δήλωση. Η στοχοποίηση του πρόεδρου μας, ο οποίος δήλωσε ξεκάθαρα τα γεγονότα, αποτελεί ένδειξη της ψυχικής κατάστασης της Ισραηλινής κυβέρνησης. Όλα τα μέλη της Ισραηλινής κυβέρνησης θα λογοδοτήσουν ενώπιον της δικαιοσύνης.
η Τουρκία θα συνεχίζει να εκφράζει άφοβα και δυνατά την καταπίεση που ασκεί το Ισραήλ στον Παλαιστινιακό λαό. Τώρα, είναι σημαντικά όλα αυτά και θα επηρεάσουν εκτός από τις σχέσεις Τουρκίας-Ισραήλ και τις σχέσεις Τουρκίας-Ουάσιγκτον. Ο Ερντογάν βρίσκεται σε στενοπό, υποχρεώνεται να κάνει ορισμένα πράγματα, πιθανόν λόγω της δύσκολης κατάστασης στην οποία βρίσκεται, ανέβαλε ο ίδιος και την επίσκεψη στις ΗΠΑ. Γιατί? Διότι κάθισε και μέτρησε. Πόσα είναι τα κέρδη, πόσες είναι οι ζημιές. Θεώρησε ότι οι ζημιές επιστρέφοντας θα τον κατηγορούσαν. Πήγες εσύ στην Ουάσιγκτον τη στιγμή που η Ουάσιγκτον έστειλε τόσα δις, όπλα, βόμβες, στήριξη στο Ισραήλ, βέτο για την Παλαιστίνη και εσύ πήγες και προσκύνησες. Αυτό θέλησε να αποφύγει ο Ερντογάν και την έκανε με πλάγια πηδηματάκια. Τώρα, ακριβώς επειδή υπάρχουν αυτές οι δυσκολίες στις σχέσεις Τουρκίας-ΗΠΑ, παρότι έχει διασφαλίσει τα F-16, τώρα ακούω κάποιες φωνές στις ΗΠΑ από τους δικούς μας πάλι, να λένε ξεκινήστε τώρα άλλη μια καμπάνια να ακυρωθεί η παραγγελία των F-16. Πάλι οι δικοί μας εκεί κάτι ακούω, οι δικοί μας που προδόθηκαν από την στάση της Αθήνας με τη διακήρυξη των Αθηνών. Να δούμε και αν οι δικοί μας εδώ κάνουν καμιά από τις γνωστές κολοτούμπες μετά από όλα αυτά. Εν πάση περιπτώσει, φαίνεται ότι ο Ερντογάν παρακάλεσε το Στανμάγερ, το Γερμανό πρόεδρο, ο οποίος σημειωτέων έχει συμβολικό ρόλο, δεν αποφασίζει, να ξαναδεί η Γερμανία το θέμα των Eurofighter. Φαίνεται ότι η Τουρκία πιέζεται να αποκτήσει αεροσκάφη 4 συν γενιάς. 4η συν γενιάς. Αυτά λοιπόν για την Τουρκία. Πλούσιο σήμερα η ειδησιογραφία από την Τουρκία. Πάμε να δούμε τώρα το Ισραήλ τι γίνεται. Και έχουμε πραγματικά πολλά πράγματα, δεν θα προλάβουμε σήμερα. Το Ισραήλ είχε κατηγορήσει την UNRWA, την υπηρεσία του ΟΗΕ για την παροχή ανθρωπιστικής βοήθειας και όχι μόνο, και υγεία και τα λοιπά στους Παλαιστίνιους, που λειτουργεί εδώ και μισό και παραπάνω αιώνα. Την κατηγόρησε ότι ορισμένα μέλη του συμμετείχαν στην εισβολή της Χαμάς της 7ης Οκτωβρίου. Για 12 άτομα έδωσαν, λέει, στοιχεία και μετά από αυτό ευκαιρία ζητούσαν, ΗΠΑ, Γερμανία και άλλες χώρες, έκοψαν τη χρηματοδότηση στην UNRWA. Κάνα το Ισραήλ έχει τα σχέδιά του. Αυτοί γιατί το κάνουν? Γιατί να πεθαίνουν τα παιδιά, έγκυες γυναίκες, παππούδες, γιαγιάδες από την πείνα? Προσέξτε τώρα τι γίνεται. Ο ΙΕ πήρε την Κολονά, την πρώην Υπουργό Εξωτερικών της Γαλλίας, την έβαλε επικεφαλής να ελέγξει μεταξύ άλλων και αυτό το θέμα. Αυτοί οι 12, λέει, συμμετείχαν στο σχεδιασμό και στην επίθεση της 7ης Οκτωβρίου της Χαμάς. Λόγω έλλειψης αποδείξεων εκ μέρους των Ισραηλινών αρχών, οι υπηρεσίες του ΟΗΕ που εξετάζουν τις κατηγορίες στο Ισραήλ σε βάρος 12 μελών του προσωπικού της UNRWA, της Υπηρεσίας Αρρωγής για τους Παλαιστίνιους πρόσφυγες, έκλεισαν τη μία από τις υποθέσεις από τις 12 και ανέστελαν άλλες 3, όπως ανέφερε ο εκπρόσωπος του οργανισμού Στεφάν Ντουζαρίκ. Το Ισραήλ κατηγόρησε λοιπόν τους 12 από τους 13.000 υπαλλήλους που έχει στη Γάζα για συμμετοχή στις επιθέσεις της 7ης Οκτωβρίου. Από τους 12 που κατονόμασε, η UNRWA απέλυσε τους 10, τους έδιωξε δηλαδή, και ανέφερε ότι οι άλλοι 2 είναι νεκροί. Αλλά δεν ξέρει πώς είναι νεκροί. Σκοτώθηκαν, πέθαναν, δεν ξέρει. Δεν λέγεται. Μετά τις 12 πρώτες υποθέσεις που κατήγγειλε η Ισραηλινή κυβέρνηση στα τέλη Ιανουαρίου, ακολούθησαν άλλες 7 το Μάρτιο και τον Απρίλιο. Για τη μία από αυτές η έρευνα ανεστάλλει μέχρι να παραλάβει ο οργανισμός πρόσθετα αποδεικτικά στοιχεία. Και για τις υπόλοιπες 6 συνεχίζεται, είπε ο Ντουζαρίκ. Στην υπόθεση που έκλεισε, ο Ντουζαρίκ είπε ότι το Ισραήλ δεν παρήχε κανένα αποδεικτικό στοιχείο που να στηρίζει τους ισχυρισμούς του. Οι άλλες 3 υποθέσεις ανεστάλησαν επειδή οι πληροφορίες που παρέχει το Ισραήλ δεν είναι επαρκείς, ώστε να πάμε σε διερεύνηση. Τα Ηνωμένα Έθνη ανέθεσαν στην πρώην Υπουργό Εξωτερικών της Γαλλίας, Κατρίν Κολονά, να εξετάσει κατά πόσο η UNRWA είναι σε θέση να διασφαλίσει την ουδετερότητά της. Ενώ το Ισραήλ προετοιμάζει την επίθεση στη Ράφα και ενώ συνεχίζονται αεροπορικοί βομβαρδισμοί και στη Ράφα, στη Χάν Γιουνίς και αλλού, έστειλε μία αντιπρόταση στη Χαμάς και είπε
ορίστε να αφήσεις νομίζω 20 και 20 ομήρους και να πάρεις εκεχηρία. Πήρε η Χαμάς αυτή την πρόταση και είπε ότι θα την εξετάσουμε. Λέει, αναφέρω τις λέξεις που λέει η Χαμάς, δεν τις υιοθετώ. Σήμερα η Χαμάς έλαβε από τις σιωνιστικές δυνάμεις κατοχής την επίσημη απάντησή του στη θέση μας, η οποία είχε παραδοθεί στους μεσολαβητές από την Αίγυπτο και το Κατάρ στις 13 Απριλίου. Το κίνημα θα μελετήσει αυτή τη νέα πρόταση και θα υποβάλει την απάντησή του μόλις ολοκληρωθεί η μελέτη της, ανέφερε ο Χαλίλ Αλ Χάγια, αναπληρωτής επικεφαλής του πολιτικού γραφείου της Χαμάς στη Λωρίδα της Γάζας. Χθες Ισραηλοί αξιωματούχοι είπαν στους Αιγύπτιους ομολόγους τους ότι το Ισραήλ είναι έτοιμο να δώσει μια τελευταία ευκαιρία στις διαπραγματεύσεις για την επίτευξη συμφωνίας με τη Χαμάς για την απελευθέρωση ομήρων προτού προχωρήσει στην εχερσαία επιχείρηση στη Ράφα. Το Ισραήλ είπε στην Αίγυπτο ότι σοβαρολογεί όσον αφορά τις προετοιμασίες για την επιχείρηση στη Ράφα και δεν θα επιτρέψει στη Χαμάς να κολλησιεργεί. Φαίνεται να είπε μία από τις πηγές στους. Η Χεσμολάχ εκτόξευσε μπαράζ ρουκετών στο βόρειο Ισραήλ χθες Παρασκευή, λίγες ώρες μετά την εκτέλεση δύο μελών της ομάδας Τζεμά Ισλαμίγια που δρά στο Λίβανο. Με μία παδρωμένα αεροσκάφη σκοτώθηκαν. Σύμφωνα με τις Ισραηλινές αμυντικές δυνάμεις, περίπου 30 ροκέτες εκτοξεύτηκαν από τη Χεσμολάχ στην περιοχή του όρους Ερμών. Το Iron Dome αναχέτησε αρκετές από αυτές και κάποιες άλλες έπεσαν σε ανοιχτό χώρο χωρίς να έχουμε θύματα. Η New York Times, σύμφωνα με διακεκριμένο Αμερικανό αξιωματούχο, το Ισραήλ πίστευε ότι οι ηγέτες της Χαμάς βρίσκονταν στο Χαν Γιουνίς και με αυτό το σκεπτικό κατέστρεψε την πόλη αναζητώντας τους, αλλά δεν τους βρήκε. Ισραηλινά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Η παραίτηση του αρχηγού του επιτελείου του Ισραηλινού στρατού, του Χέρτσι Χαλέβη, αναμένεται το προσεχές διάστημα. Είπαμε ότι αναμένεται και η παραίτηση του διοικητή της Υπηρεσίας Στρατιωτικών Πληροφοριών. Η Χαμάς. Έχουμε στα χέρια μας 30 ανώτερους Ισραηλινούς αξιωματικούς που κρατούνται ως εχμάλωτοι. Και μια τελευταία είδηση, είχαμε κάποιες επιθέσεις πάλι με ντρόν της Ανσαρουλάχ, τον Χούθη, και υπάρχει μια φωτογραφία από ένα MQ-9, ένα μη επανδρωμένο αεροσκάφος αμερικανικό αξίας $32 εκατομμυρίων, το οποίο το κατέριψαν οι Ιεμενίτες πάνω από την Σααντά, μια πόλη της Ιεμένης. Είναι μια απώλεια των Ηνωμένων Πολιτειών. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Εκεί έχουμε εξελίξεις και στα προεκλογικά. Ο Biden έχει χαμηλό ποσοστό αποδοχής του έργου του ως πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών. Η μέση βαθμολογία αποδοχής του έργου του Τζο Μπάιντεν είναι χαμηλότερη από αυτή οποιοδήποτε άλλο προέδρου στην πρόσφατη ιστορία των ΗΠΑ, αναφέρει το The Hill, επικαλούμενο στοιχεία της Gallup. Μετά από 13 τρίμηνα της προεδρίας του Biden, η μέση βαθμολογία αποδοχής του έργου του είναι μόνο 38,7%. Στην ίδια περίοδο για τον Τραμπ ήταν 46,8%, του Ομπάμα 45,9% και του George Bush 51%. Τώρα, προκειμένου να καταπολεμηθεί ο αντισημιτισμός στα αμερικανικά πανεπιστήμια, το Κογκρέσο των ΗΠΑ προτείνει την αποστολή επιτρόπων, τοποτηρητών δηλαδή, στα εκπαιδευτικά ιδρύματα. Πάει η Αμερικανική Δημοκρατία. Το CNN λέει ότι, δεν θα τα πω όλα γιατί δεν έχουμε χρόνο, είπαμε, σε άρθρο του, για να δούμε, του Μαρκ Χάνα που δημοσιεύτηκε στο CNN, λέει ότι αυτό που κάνουν οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, δίνοντας οικονομική βοήθεια και όπλα στην Ουκρανία και στο Ισραήλ, είναι αδιέξοδο και πιθανόν στρέφεται εναντίον και της Ουκρανίας και του Ισραήλ, διότι κλείνει το δρόμο για ειρηνευτική συμφωνία. Να πούμε δύο λίγες λέξεις από αυτές που λέει, έχουν ενδιαφέρον. Η άνευ όρων υποστήριξη των ΗΠΑ θα μπορούσε να βλάψει την Ουκρανία και το Ισραήλ,
εμπνέοντάς τους να επιδιώξουν μια άπιαστη νίκη και αποτρέποντας τον μόνο τρόπο τερματισμού των συγκρούσεων, τις ειρηνευτικές συνομιλίες. Δεν μπορεί να υπάρχει πλήρης νίκη επί της Χαμάς και είναι ανέφικτο στόχος να ανακτήσει τα εδάφη που θέλει η Ουκρανία. Το Πεντάγωνο αρνήθηκε να απαντήσει στο ερώτημα αν η Ουκρανία μπορεί να κερδίσει την αντιπαράθεση με τη Ρωσία. Το κλειδί εδώ είναι να διασφαλίσουμε ότι η Ουκρανία μπορεί να αμυνθεί, απάντησε σε σχετική ερώτηση ο Τσάρλς Μπράουν, πρόεδρος του Μεικτού Επιτελείου των Όπλων Δυνάμεων των ΗΠΑ. Όταν το ρώτησαν γιατί αποσύρετε τα Άμπραμς από το μέτωπο, λέει ρωτήστε το Κίεβο. Έχει μετά, γι' αυτό θα σας πω. Η Κίνα, έχουμε, οι New York Times αναφέρουν ότι έχουμε κύμα συλλήψεων πρακτόρων που εργάζονται για τις κινέζικες μυστικές υπηρεσίες και κατασκόπων. Και λέει αυτό δεν είναι τυχαίο, αφήνει να εννοηθεί ότι κατά πάσα πιθανότητα είναι μια άσκηση πίεσης προς την Κίνα να σταματήσει να υποστηρίζει τη Ρωσία. Η Κίνα δεν θα γίνει αποδιοπομπαίος τράγος για τη ΣΥΠΑ στο ουκρανικό ζήτημα, δήλωσε ο εκπρόσωπος του κινέζικου ΙΠΕΞ Wang Wenbin. Ο ίδιος είπε ότι οι ΗΠΑ κατηγορούν τη Ρωσική Ομοσπονδία και την Κίνα για εμπορικές και οικονομικές συναλλαγές, ενώ χορηγούν πακέτο στρατιωτικής βοήθειας στην Ουκρανία την ίδια στιγμή. Από τη μία πλευρά το να ανάβουμε τη φωτιά μεταθέτοντας και από την άλλη να μεταθέτουμε την ευθύνη στους άλλους είναι υποκριτικό και ανεύθυνο, είπε ο Wenbin. Η Κίνα το απορρίπτει αποφασιστικά. Η θέση της Κίνας στο ουκρανικό ζήτημα παραμένει αμετάβλητη και το δικαίωμά της να συναλλάσσεται με τη Ρωσία και άλλες χώρες του κόσμου δεν μπορεί να παραβιάζεται. Το Υπουργείο Άμυνας της Ταϊβάν σήμερα δήλωσε ότι 12 κινέζικα πολεμικά αεροσκάφη διέσχισαν τα στενά της Ταϊβάν. Πάμε στη... μισό λεπτό. Σήμερα έγινε μια άσκηση εκεί στα σύνορα Λιθουανίας-Πολωνίας και σε έναν διάδρομο μέσω του οποίου η Λευκορωσία επικοινωνεί με το Καλίνιγκραντ και εκεί βρέθηκε ο πρόεδρος της Πολωνίας με τον πρόεδρο της Λιθουανίας. Και ο πρόεδρος της Λιθουανίας είπε να έρθουν τα πυρηνικά στην περιοχή μας, στην Πολωνία, και ο πρόεδρος της Πολωνίας είπε πρέπει να έρθουν. Τι σημαίνει ότι δεν θέλει η Ρωσία? Εμείς, λέει, θέλουμε, τα πυρηνικά είναι αποτρεπτικό μέσο, το θέλουμε εδώ. Για αυτό το ζήτημα οι Ρώσοι δήλωσαν ότι αν αναπτυχθούν πυρηνικά στην Πολωνία θα αποτελέσουν στόχο. Αν αποτελέσουν στόχο θα έχουμε πόλεμο με τον ΝΑΤΟ. Δεν το καταλαβαίνω αυτό. Λοιπόν, ο Μπλίνκεν βρίσκεται στην Κίνα και συναντήθηκε, μάλλον ήδη έχει αναχωρήσει, με τον πρόεδρο Σι Τζίνπινγκ. Ο πρόεδρος της Κίνας είπε ότι η Κίνα και η ΗΠΑ πρέπει να είναι εταίροι, όχι αντίπαλοι, και να αποφεύγουν να εμπλέκονται σε φαύλο ανταγωνισμό. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Κίνας, ο Wang Yi, πιο πριν είχε πει στον Μπλίνκεν να μην πατήσει τις κόκκινες γραμμές της Κίνας. Δεν είναι και τόσο... Δεν συνηθίζεται όταν σε επισκέφτεται κάποιος να του πεις μην πατάς τις κόκκινες γραμμές, είναι και λίγο απειλή. Η σχέση Κίνας άρχισε να σταθεροποιείται, αλλά εξακολουθεί να δοκιμάζεται από αρνητικούς παράγοντες, πρόσθεσε. Ο Μπλίνκεν βγήκε σε λιγότερο από ένα χρόνο, δεύτερη φορά πήγε στο Πεκίνο και είπε ότι Πεκίνο και Ουάσιγκτον έχουν κοινή ευθύνη να προχωρήσουν τους δεσμούς τους με ενεργό διπλωματία, ενώ ζήτησε να υπάρχει σαφή συνεννόηση προς αποφυγή παρεξηγήσεων. Το ταξίδι του έρχεται λίγες μέρες από τότε που ψηφίστηκε ο νόμος για το TikTok, που προκάλεσε την αντίδραση της Κίνας. Ο Κινέζος ηγέτης συναντήθηκε με τον Biden και ο Xi Jinping είπε ότι υπάρχουν ακόμα πολλά ζητήματα που πρέπει να επιληθούν. Υπάρχει ακόμα περιθώριο για περαιτέρω προσπάθειες, είπε απευθυνόμενος στον Blinken. Κύριε Υπουργέ, αυτή η επίσκεψη καθορίστηκε κατά τη διάρκεια τηλεφωνικής επικοινωνίας που είχα με τον πρόεδρο Biden πριν από μερικές εβδομάδες και ελπίζω ότι πραγματοποιείται ένα ταξίδι που θα αξίζει τον κόπο. Άλλη μπιχτή. Τώρα, ο Τραμπ πιθανόν να ωφεληθεί, όχι πιθανόν, σίγουρα θα ωφεληθεί από το κλείσιμο του TikTok, γιατί το TikTok, πολλοί νέοι που είναι εθισμένοι στο TikTok θα τα βάλουν με τον
Biden και θα στραφούν στον Τραμπ. Ήδη ο Τραμπ προηγείται στην προτιμήση των νέων 18-29 ετών. Αποτελεί μεγάλο πλήγμα για τον Biden εν αναμονή των προεδρικών εκλογών, ο οποίος κέρδισε το 60% των ψηφοφόρων ηλικίας 18-29 ετών το 2020, αλλά είδε αυτή η υποστήριξη να πέφτει στο 45% σε αυτή την ηλικιακή ομάδα, σύμφωνα με πρόσφατη δημοσκόπηση του Harvard για την νεολαία. Άλλη δημοσκόπηση του NBC News του Νοεμβρίου έδειξε ότι ο Τραμπ προηγείται του Biden μεταξύ των ψηφοφόρων ηλικίας 18-34 ετών σε εθνικό επίπεδο με 46% έναντι 42% του Biden. Τώρα λοιπόν θα έρθει και το TikTok και θεωρεί ότι αυτό θα λειτουργήσει εις βάρος του Biden. Το Πεκίνο πρέπει να σταματήσει να υποστηρίζει τη Ρωσία στον πόλεμο με την Ουκρανία, δήλωσε ο Στόλτεμπεργκ σε επίσκεψη που έκανε στο Βερολίνο. Πέρσι η Ρωσία εισήγαγε το 90% της μικροηλεκτρονικής της από την Κίνα, που χρησιμοποιείται για την παραγωγή πυράβλων, αρμάτων μάχης και αεροσκαφών. Η Κίνα εργάζεται επίσης για να παρέχει στη Ρωσία βελτιωμένες δορυφορικές ικανότητες και απεικόνηση, είπε προχθές ο Στόλτεμπεργκ. Η Κίνα λέει ότι θέλει καλές σχέσεις με τη Δύση. Την ίδια στιγμή το Πεκίνο συνεχίζει να τροφοδοτεί τη μεγαλύτερη ένοπλη σύγκρουση στην Ευρώπη από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Δεν μπορούν να έχουν και τα δυο. Το Πεκίνο είπαμε ότι αρνείται. Και να πάμε τώρα στη Ρωσία. Οι Αμερικανοί διαφωνούν με τη βοήθεια προς την Ουκρανία. Η The Hill αναφέρει ποσοστά και λέει ότι έχουν πέσει τα ποσοστά εκείνων που υποστηρίζουν την συνέχιση ή την αύξηση της υποστήριξης προς την Ουκρανία. Το Forbes είναι ένα περιοδικό που όχι απλά στηρίζει την Ουκρανία, αλλά κάνει και παραπληροφόρηση και εννοώ για να στηρίξει την Ουκρανία και προπαγάνδα σκληρή. Εδώ λοιπόν έχει ένα περίεργο δημοσίευμα. Οι Ουκρανικές δυνάμεις βρίσκονται σε απελπιστική κατάσταση μετά την κατάληψη από τους Ρώσους του Οτσερέτινο, ένα χωριό μεταξύ Αυδέευκα και Τσιασιβιάρ. Εξαντλημένες ουκρανικές ταξιαρχίες κοντά στο χωριό Οτσερέτινο βρέθηκαν σε απελπιστική κατάσταση λόγω της προέλασης του ρωσικού στρατού, γράφει το Forbes. Μια εβδομάδα μετά την κατάληψη δυτικά της Αυδέευκα, έγινε φανερό ότι η Ουκρανία θα έπρεπε να παραχωρήσει αρκετούς οικισμούς. Ωστόσο, ο πραγματικός κίνδυνος είναι ότι η επιχειρησιακή στρατηγική ομάδα των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας, Ταύρια, θα αναγκαστεί να υποχωρήσει πίσω από μια νέα αμυντική γραμμή για να μειώσει τις απώλειες. Εάν αυτή η υποχώρηση γίνει άσχημα, μια τέτοια υποχώρηση θα έδινε στη Ρωσία την ευκαιρία να διπλασιάσει τον αριθμό των επιθέσεων προς αυτή την κατεύθυνση και να πετύχει μια δεύτερη, τρίτη και τέταρτη κατάληψη οικισμών, η οποία θα μπορούσε να οδηγήσει σε μεγαλύτερες απώλειες και σε μια αλυσιδωτή αντίδραση. Στο Κίεβο εντωμεταξύ υπάρχει μια έντονη συζήτηση σχετικά με το γιατί ο εχθρός κατάφερε να σπάσει την αμυντική γραμμή το προηγούμενο Σαββατοκύριακο. Κάποιοι κατηγορούν την 115η μηχανοποιημένη ταξιαρχία που έχασε έδαφος, ενώ άλλοι επισημαίνουν ότι στερείται όπλων και πυρομαχικών και η Ρωσία χρησιμοποιεί επιδέξια το πλεονέκτημά της στο πυροβολικό και την αεροπορία. Είχαμε συνδυασμένη επίθεση το βράδυ της 27ης Απριλίου, 28 είπαμε σήμερα ή έκανα λάθος στην αρχή. Ναι, 27 έχουμε σήμερα, της 26ης Απριλίου. Χτυπήθηκαν 3 θερμοηλεκτρικοί σταθμοί στο Κρυβόι Ρογ, στο Μπούρτσιν και στην Πριντεπρόβσκαγιά στην Ουκρανία. Επίσης καταστράφηκαν αρκετά αντιλιοστάσια κοντά σε υπόγειες εγκαταστάσεις αποθήκευσης αερίου στην Ουκρανία και στρατιωτικές εγκαταστάσεις των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων στην περιοχή του αεροδρομίου Σταροκοσταντίνοφ. Και λέει παρακάτω το Υπουργείο Άμυνας της Τουρκίας τι πυράβλους έριξε, δεν τους αναφέρουμε τώρα. Επίσης λέει ότι σύμφωνα με τους Ουκρανούς καταστράφηκαν μισό λεπτό λίγο, ναι, ουκρανικά μη επανδρομένα αεροσκάφη έπληξαν 2 δηληστήρια
στην περιοχή του Κρασνοντάρ και ένα στρατιωτικό αεροδρόμιο. Θεωρείται ότι έγιναν ζημιές. 10 drones έπληξαν τις εγκαταστάσεις προκαλώντας μεγάλη πυρκαγιά. Ενδέχεται να υπάρχουν και άλλες ζημιές, είπε ένας εκπρόσωπος από το δηληστήριο το ένα. Την ίδια στιγμή λένε οι Ρώσοι ότι το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, συστήματα αεράμενας αναχέτησαν και κατέστρεψαν 68 μη επανδρομένα αεροσκάφη πάνω από τη Χερσόνησο του Κουμπάν. Το Κρασνοντάρ είναι η πρωτεύουσα του Κουμπάν, και πάνω από την Κριμαία στη διάρκεια της νύχτας 26 προς 27. Μέλη των μονάδων της κεντρικής στρατιωτικής περιφέρειας της Ρωσίας έδειξαν σε βίντεο ένα άρμα Abrams που πιθανότατα το εγκατέλειψε το πλήρωμά του. Και αυτά όλα τα παίρνουν και σε μια περιοχή στην πλατεία της Μόσχας έχουν κάνει έκθεση, και τα περισσότερα δεν είναι εκτυπημένα, είναι εγκαταλειμμένα. Οπλικά συστήματα, άρματα, τεθωρακισμένα οχήματα μάχης, τεθωρακισμένα οχήματα μεταφοράς προσωπικού, πυροβόλα, τα οποία τα έχουν εκθέσει εκεί, είδα το βίντεο και περνάει ο κόσμος και τα βλέπει. Είχαμε αντίδραση από το Στόλτεμπεργκ. Όλοι γνωρίζουν ότι η Βορειοατλαντική Συμμαχία δεν είναι μέρος στη σύγκρουση, αλλά η επίδειξη εξοπλισμού στη Μόσχα δημιουργεί την εντύπωση όχι μόνο της συμμετοχής του ΝΑΤΟ στη σύγκρουση, αλλά και της ήττας της συμμαχίας σε αυτή τη σύγκρουση. Η Ρωσία δεν πρέπει να επιδεικνύει εξοπλισμό σαν να έχει κερδίσει. Προπαγάνδα γίνεται, εντυπώσεις, δεν το καταλαβαίνετε. Οι Υπουργοί Άμυνας της Κίνας και της Ρωσίας δήλωσαν ότι οι χώρες τους θα επεκτείνουν περαιτέρω τη στρατιωτική συνεργασία με το Ιράν. Τώρα, έτοιμη να διευρύνει τη στρατιωτική και τεχνολογική συνεργασία με το Ιράν είναι η Μόσχα, σύμφωνα με όσα ανέφερε ο Υπουργός Άμυνας ο Σεργέη Σοϊγκού, απευθυνόμενος στον Ιρανό ομόλογό του Καραρέη Αστιανή, σε συνάντηση που είχαν σήμερα στο πλαίσιο της Συνόδου των Υπουργών Αμήνης του Οργανισμού Συνεργασίας της Σανγκάης. Στον Οργανισμό Συνεργασίας της Σανγκάης είναι η πεντάδα της Σανγκάης, έτσι ξεκίνησε, τώρα συμμετέχουν Ρωσία, Ινδία, Κίνα, Ιράν, Πακιστάν, Καζακστάν, Ουσβεκιστάν, Κυριζιστάν και Τατζικιστάν. Και η Τουρκία θέλει να γίνει και αυτή μέλος, και υπάρχουν αντιδράσεις στο ΝΑΤΟ. Τώρα, η Ρωσία λέει στέλνει περισσότερα στρατεύματα προς το Τσάσιβ Γιάρ, αλλά αμφισβητούν οι Ουκρανοί ότι απειλείται η περιοχή, και μάλιστα λέει ότι τα ουκρανικά στρατεύματα έλαβαν μια τεράστια ψυχολογική όθηση μετά την απόφαση του Αμερικανικού Κογκρέσου να εγκρίνει το πακέτο των 61 δις. Ο Ναζάρ Βολοσίν, εκπρόσωπος της Ανατολικής Διοίκησης του Ουκρανικού στρατού, δήλωσε ότι η Ουκρανία περιμένει την ξένη στρατιωτική βοήθεια συμπεριλαμβανομένων πυρομαχικών βλημάτων και όπλων για να καταφέρει να ανατρέψει την κατάσταση στα μέτωπα του Μπαχμούτ, της Αυντέιβκα και σε άλλες περιοχές. Παράλληλα, ο Ζελένσκι προειδοποίησε ότι η Ρωσία ενδέχεται να προετοιμάζει τα τέλη Μαΐου ή τον Ιούνιο μεγάλη αντεπίθεση, και σήμερα επανέλαβε την έκκλησή του προς τη Δύση να σταλούν αντιαεροπορικά συστήματα, τα οποία έχει άμεση ανάγκη το Κίεβο, η Ουκρανία. Η Ρωσία από την άλλη πλευρά έχει στοχοποιήσει, τα είπαμε χθες αυτά, ότι θα το κάνει η Ουκρανία, τώρα το κάνει η Ρωσία, το ουκρανικό σιδηροδρομικό δίκτυο και υποδομές οδικών μεταφορικών αξώνων, για να παραλύσει τις μεταφορές στρατιωτικού υλικού συμπεριλαμβανομένης και της δυτικής βοήθειας. Οι σιδηροδρομικές υποδομές είναι κρίσιμης σημασίας για την Ουκρανία, με τη Μόσχα να προετοιμάζει μια νέα επίθεση, όπως είπε ο Ζελένσκι, και όπως δήλωσε σήμερα στο γαλλικό πρακτορείο ο Ουκρανός αξιωματούχος ασφάλειας, αφού είχε προηγηθεί σειρά βομβαρδισμών στο ουκρανικό σιδηροδρομικό δίκτυο, ρωσικών βομβαρδισμών. Οι σιδηροδρομικές γραμμές είναι κρίσιμης σημασίας για την Ουκρανία, τόσο για τις μεταφορές επιβατών, το εμπόριο και τον στρατό, επειδή από την έναρξη της ρωσικής εισβολής το Φεβρουάριο του 2022 χρησιμοποιήθηκαν αυτές οι γραμμές, αφού η εναέρια κυκλοφορία έχει σταματήσει. Άρα όλα γίνονται από τους σιδηροδρόμους. Αυτά είναι κλασικού τύπου μέτρα πριν από μία επίθεση, τόνισε ο Ουκρανός αξιωματούχος στο γαλλικό πρακτορείο υπό τον όρο να μην κατονομαστεί. Όπως είπε, στόχος είναι να παραλύσουν
τις παραδόσεις, τη μεταφορά στρατιωτικού φορτίου και προσωπικού. Ο Ρωσικός στρατός ανέφερε νωρίτερα ότι σήμερα ότι έπληξε μια αμαξοστοιχεία στο Ντονιέτσκ που μετέφερε όπλα της Δύσης που παραχωρήθηκαν στον Ουκρανικό στρατό. Μια αμαξοστοιχεία με δυτικά όπλα και στρατιωτικό εξοπλισμό επλήγει κοντά στην πόλη Ουντάσε, ανακοίνωσε σήμερα το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας χωρίς να δώσει περαιτέρω εξηγήσεις. Σύμφωνα με τη Wall Street Journal, οι αμερικανικές υπηρεσίες πληροφοριών κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι ο Πούτιν πιθανόν να μην διέταξε το φρόνο του Ναβάλνη, λέει η Wall Street Journal, και λέει είναι ευρέως αποδεκτό. Το συμπέρασμα της μη εμπλοκής του Πούτιν στο θάνατο του Ναβάλνη είναι ευρέως αποδεκτό από την κοινότητα των υπηρεσιών πληροφοριών και έχει υιοθετηθεί από πολλές υπηρεσίες, ανάμεσά τους η CIA, το Γραφείο του Διευθυντή Εθνικών Πληροφοριών και η Υπηρεσία Πληροφοριών του State Department. Το Κρεμλίνο υποβάθμισε την επίσκεψη Μπλίνκεν στο Πεκίνο και θεωρεί ότι δεν θα πετύχει τίποτα, δεν θα πετύχει να βάλει φραγμό στις συνεχιζόμενες σχέσεις της Κίνας με την Ρωσία. Η Κίνα είναι ένα απολύτως κυρίαρχο κράτος, ένα ισχυρό κράτος που μπορεί να υπερασπιστεί και να προστατεύσει τα συμφέροντά της, είπε ο Πεσκόφ στους δημοσιογράφους, ερωτηθείς για την επίσκεψη Μπλίνκεν στο Πεκίνο. Ταυτόχρονα η Κίνα είναι στενός μας εταίρος. Θα βελτιώσουμε περαιτέρω τη συνεργασία μας. Έμεινε πολύ βαρύ θέμα για αύριο. Τι να κάνουμε, το σμπρώχνουμε προς τα πίσω, αλλά έχει περάσει ο χρόνος. Λοιπόν, αυτά και στην απόψη μας εκπομπή. Σχόλια κάτω, εφόσον θέλετε φυσικά, στην εκπομπή μας και πατήστε και μου αρέσει και διαδώστε το και όπου μπορείτε. Και μπείτε στα περισσότερα, όσοι θέλετε μπορείτε να βοηθήσετε το κανάλι για τη βελτίωση της ποιότητάς του. Λοιπόν, αυτά, καλή νύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.